Πάνισερ θα αποφύγει το Petrifying Gaze. Ο Κοντζίσαν με τον Κώστα από πίσω που δεν έχει να πάει πουθενά. Ο Πάνισερ θα πέσει από τα χέρια του Deathrit εδώ. Το Tidal Wave θα πιάσει δύο άτομα. Το Counter Strike Epic είναι σε άσχημη θέση. Απλά σάρει πίσω όλα αυτά. Θα έρθει όμως εκεί η μέση. Το Petrifying Gaze στα πίσω. Ο Πάνισερ φεύγει. Ο Κοντζίσαν μέσα στους πύργους. Ταγκάρει για χρόνια. Και ο Πάνισερ θα πέσει και αυτός τώρα πλέον με τον Warrior Lady να παίρνει δύο kills πάνω του. Τώρα θα ξαναμπεί μέσα. Μέσα σε τρία άτομα θα κάνει το Counter Strike για να μην δεχτεί damage στο exhaust. Δεν θα του επιτρέψει να πάρει το kill. Ενώ πλέον δεν έχει να πάει πουθενά. Ο Νίκολεξ πάρα πολύ low. Ενώ ο Warrior Lady προσπαθεί να εξαγοράσει χρόνο. Θα κάνει το Counter Strike. Έρχεται το redemption εκεί πέρα το οποίο θα κάνει λίγο kill. Το Warrior Lady είναι ακόμη ζωντανός. Θα έρθει ο Panther ο οποίος κάνει τον damage. Όμως τώρα πλέον πέφτουν ο ένας μετά τον άλλο τα μέλη της VG. Ο Warrior Lady θα πάρει το κλικ. Οι Different Dimensions γυρνάνε για τον δρόμο του Delito. Θα πιάσει το stand πάνω στο Delito. Μπορεί να φτάσει πίσω και το exhaust του Delito έχει πλέον λήξει. Θα ξαναμπούν μέσα. Ο Warrior Lady πάρα πολύ low. Θα πέσει μια ερώτηση. Ναι, είναι η απάντηση ο Monk. Θα πέσει και αυτός. Οι Void Gaming βρίσκουν το re-engage με τον Anthrax να φλασάρει πίσω και ο Congisan να είναι οι μόνοι δύο που επιζούν από τους πίσω. Βρει το Bracing. Θέλει να ξανακονά από πίσω για να το κάνει. Το κάνει το Everflow όμως το κιλάρι. Έχει έρθει και ο Congisan. Θα πάρει ένα kill. Πάει για το δεύτερο owner. Πάρα πολύ low. Θα πάρει το double kill ο Congisan. Θα πιάσει εδώ πέρα το στόχο, θα έρθει και το Aqua Prison. Ο Anthrax κάνει το setup και ο Deathrit θα πάρει το kill, ενώ στο mid βλέπουμε το 1-1 μεταξύ DC. Θα κάνει το flash, θα πάρει το kill, όμως τώρα πλέον είναι out of position. Ο Warrior Lady θα κόψει το tunnel με το pillar. Αυτό είναι πολύ καλό. Flash knockup από τον Nicholas. Το damage στο Monkey είναι αρκετό, όμως πλέον κοστίζει τη ζωή του jungler της Void Gaming και έτσι πλέον το teleport. Κοστίζαν και αυτός εκεί. Τα πάντα στο Λαμπρόκ. Το καλό πάνω στον εαυτό του Λαμπρόκ. Το on the hand θα χρησιμοποιηθεί. Το damage πάει στον Anthrax, έρχεται, το Aqua Prison θα πετύχει. Έχει το Congisan. Το damage είναι πάρα πολύ πάνω στον Punisher, θα πέσει πρώτος. Το Congisan έχει το exhaust πάνω του, θα φύγει πίσω. Ο Warrior Lady είναι εκεί. Τα πάντα στον Delito, όπως και το Sapphire. Το χρόνος θα καθυστερήσει και όταν απόφευκε θα πέσει όμως τώρα πλέον και ο Owner. Ο Delito θα κάνει το jump πάνω, όχι δεν θα προλάβει. Να το πετάνε, θέλουν το Hardgate και πολύ καλά κάνουν όμως τώρα θέλουν το Tidal στο πίσω πολύ καλά σκέψος ο οποίος θα πιάσει τον Congisan, ο οποίος πέφτει ακαριέα και ο Νίκολεξ τώρα πλέον με τον Chronos θα παραμείνει ζωντανός στο Delito, θα πιάσει τον Deathrit, το stun είναι πάρα πολύ καλό, θα πέσει όμως είναι η ερώτηση, θα ζήσει το exhaust στο Delito, τους ακυρώνει τα σχέδια, ο Warrior Lady τους τρώει έναν και από πίσω το Monk με τα slow owner θα πέσει και αυτός.